Του Ευαγγελισμού τη μέρα, η πατρίδα μας Ελλάδα, η μεγάλη μας μητέρα, έχει μια διπλή ομοφάδα, με τον κρίνο στην ποθένα. Άγγελος πετώντας φτάνει και της λέει, όχι εσένομαν του ο Χριστός κάνει. Και την ίδια μένα πάλι, με τη δευτεριά ξυπνάμε, και όλοι μας μικροί μεγάλοι, χαίρε Ελλάδα να χουδάμε. Ray,
μητέρα μιας ώρας, ελεύθερη ζωή. Τώρα 40 χρόνια σαν να τεχνιακή. Τώρα 40 χρόνια σαν να τεχνιακή.